Ένα από τα παλαιότερα ενεργεία και πλέον έμπειρα αυτοδιοικητικά στελέχη των Επτανήσων είναι ο πρώην δήμαρχος Μάκης Φόρτες, ο οποίος ίδρυσε στην αυτοδιοίκηση στο Αργοστόλι επί πολλές θητείες. Υποψήφιος βουλευτής του Πασόκ στην Κεφαλονιά στις προηγούμενες εκλογές, ανακοίνωσε πρόσφατα την πρόθεσή του να σχηματίσει ψηφοδέλτιο για την αιρετή περιφέρεια Ιωνίων Νήσων. Ήδη οι στελέχοι του Πασόκ από τη Ζάκυνθο και τη Λευκάδα αλλά και την Κέρκυρα είτε έχουν εκδηλώσει την πρόθεση στήριξης στις προσπάθειες αυτής ή έχουν εκφραστεί με θετικά σχόλια. Πώς βλέπει ο ίδιος ο κ. Φόρτες όμως την αιρετή περιφέρεια Ιωνίων Νήσων? Υπάρχει ζήτημα συνοχής της? Θέλει τη στήριξη του κομματικού του χώρου του Πασόκ ή δεν επιδιώκει το πράσινο χρήσμα? Μιλήσαμε μαζί του από την Αθήνα που βρέθηκε τις προηγούμενες ημέρες μέσω του διαδικτύου. Είναι μια πρόκληση η αιρετή περιφέρεια και για τους ανθρώπους αυτοδιοίκησης των Ιωνίων. Ποια είναι αυτή ακριβώς η πρόκληση για εσάς προσωπικά? Καταρχήν να στεριώσει η περιφέρεια. Γιατί είναι ακόμα στον αέρα. Φτιάχτηκε η περιφέρεια με τον Καλλικράτη, αλλά την ίδια τη στιγμή που δημιουργήθηκε μπήκε και το σπέρμα της αμφισβήτητης θέσης της. Όταν ο ίδιος ο Υπουργός μιλάει για επανακαθορισμό των ορίων. Εδώ είναι το πρώτο ζήτημα λοιπόν. Το μεγάλο. Γιατί περιφέρεια συζητάμε? Και αυτό είναι το μεγάλο στοίχημα που πιστεύω. Κρατάμε την περιφέρεια. Όπως έγραψα τελευταία, ο Περιφερειάρχης που θα βγει στις 7 Νοεμβρίου θα είναι ο πρώτος, μήπως είναι και ο τελευταίος? Κατά τη γνώμη σας πρέπει να παραμείνει η περιφέρεια, η αιρετή περιφέρεια Ιωνίων Νήσων? Κατά τη γνώμη σας πρέπει να παραμείνει η αιρετή περιφέρεια Ιωνίων Νήσων ως έχει, ή πιστεύετε πως αυτές οι συζητήσεις που γίνονται για αλλαγή, για κατάργηση ίσως περιφέρειας θα μπορούσαν να βρουν πρόσφορο έδαφος και στα νησιά μας? Κοιτάξτε, έτσι κι αλλιώς, κατά τη διάρκεια της διαδικασίας της διαβούλευσης του Καλλικράτη υπήρξαν φωνές έντονες, τουλάχιστον στα τρία νησιά της Ζακύνθου, Κεφαλονιάς και Λευκάδα, κυρίως στη Ζάκυνθο και στην Κεφαλονιά, όπου αμφισβητούσαν την παρουσία των δύο νησιών στα Ιόνια. Γνωστό. Εγώ για άλλη μια φορά το λέω ότι και είμαι της άποψης ότι η περιφέρεια των Ιωνίων Νήσων, ακόμα και αν δεν υπήρχε, θα έπρεπε να τη δημιουργήσουμε. Είναι ξεκάθαρο. Τώρα είναι πράγματα γνωστά, ίσως για κάποιους μπορεί να είναι αυτονόητα, αλλά νομίζω ότι θα πλατιάσουμε πάρα πολύ όταν αρχίσουμε να μιλάμε γιατί πρέπει να είναι η περιφέρεια των Ιωνίων. Τώρα, σε κάθε περίπτωση, εκείνο το οποίο λέω είναι ότι είμαστε ένας νησιωτικός χώρος, δεν έχουμε καμία δουλειά με τις Τεριάνες. Δεν μπορεί, είμαστε στην υπερπεριφέρεια αυτή τη στιγμή, όπως είναι γνωστό, η περιφέρεια των Ιωνίων με την Πελοπόννησο και την Δυτική Ελλάδα. Τι κοινό έχουμε με την ορεινή ναυπακτία η Κεφαλονιά? Ή τι κοινό μπορεί να έχει με τη Μάνη η Κεφαλονιά ή η Ζάκυνθος? Κατά τη γνώμη μου κανένα. Εκτός ότι είμαστε ένα κομμάτι και οι δύο του ελληνικού κράτους, της ελληνικής επικράτειας. Αυτό που λέω σε κάθε περίπτωση, και το έχω χρόνια πίσω γράψει αυτό και το έχω διατυπώσει, είναι ότι ακόμα και στην υπερπεριφέρεια σήμερα σε αυτές τις διοικήσεις που φτιάχνει το κράτος θα έπρεπε να είχαμε αγωνιστεί, αλλά δυστυχώς δεν ξέρω ποιος ευθύνεται και μας κολλήσανε πάλι με αυτές τις περιφέρειες. Θα μπορούσε να έχει δημιουργηθεί μια νησιωτική περιφέρεια μαζί με το Αιγαίο, μαζί με την Κρήτη. Τα λόμπι τα νησιωτικά σήμερα στον ευρωπαϊκό χώρο αλλά και στον ελληνικό, όταν κατοχυρώνεται η νησιωτικότητα, δεν κατοχυρώνεται εμέσως και εξ αντανακλάσεως στο Σύνταγμα. Είναι ξεκάθαρο. Ο νησιωτικός χώρος είναι ένας. Άρα θα έπρεπε, κατά τη γνώμη μου και στην προοπτική, να μιλάμε με το Αιγαίο και με την Κρήτη. Δεν έχουμε καμία αναφορά, ούτε εσείς αν θέλετε με την Ήπειρο, εκτός ότι είσαστε απέναντι και εμείς απέναντι από την Πάτρα. Οι αναπτυξικές προοπτικές όμως και το μέλλον δεν βρίσκεται εκεί. Δεν μπορώ να δεχθώ εγώ με τίποτε ότι θα είμαστε ένα τουριστικό θέρετρο της Πάτρας, εσείς της Υπήρου και πάει λέγοντας. Η εμπειρία η οποία υπάρχει από τις Βόρειες Ποράδες, από τα Κύθυρα, από τα νησιά του Αργοσαρονικού είναι τραυματική και την ξέρω από πρώτο χέρι, συνεργαζόμαστε τόσα χρόνια με τους συναδέλφους. Να πω στη λογική ότι τι βάζει, μπορούν να βάλουν τα κόμματα, ας πούμε, κάποια άλλα ζητήματα. Γι' αυτό και το είπα έτσι και το λέω ξεκάθαρα. Δεν μπορώ το πλήμα για μένα των εκλογών, γιατί κάθε μην να σταματόμαστε στο δημοκρατικό πολίτευμα, ψηφίζεις αυτό ή εκείνο. Ψηφίζεις αυτό ή εκείνο. Πας με ένα δίλημμα πηγαίνεις στην κάλπη. Πάντα. Είτε αρέσει είτε δεν αρέσει.
Λοιπόν, μας ενδιαφέρει τι χρώμα θα έχουν τα Ιόνια το βράδυ της 7ης Νοεμβρίου ή τι περιφερειάρχες και τι περιφερειακές αρχές θα βγουν. Εσείς θα μπείτε στις διαδικασίες του ΠΑΣΟΚ, σας έχουν προτείνει και έχετε μπει στη διαδικασία. Θα συμμετέχετε, έχετε κάνει αποδεκτή την ετεροπρόταση αυτή, θα συμμετέχετε στη διαδικασία αξιολόγησης? Όχι. Με βάση αυτά τα οποία λέω είναι ξεκάθαρη η απάντησή μου και σας το λέω γιατί δημοσιεύτηκε ήδη στις κεφαλονίκες εφημερίδες. Εγώ αρνήθηκα το χρήσμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ και είναι τιμητικό για μένα ότι υπήρξαν προτάσεις και από τα 4 νησιά και από τη Ζάκεφο και από την Κέρκυρα και από την Λευκάδα. Νομίζω δεν είναι ενδιαφέρον περισσότερο έτσι να μάθω πού και τι λεπτομέρειες γιατί ήμουν ξεκάθαρος από την αρχή. Και αυτό λέω και τώρα. Και αυτό διαμήνυσε και στην Ομαρχιακή Επιτροπή της Κεφαλονιάς που συνεδρίασε τη Δευτέρα. Νομίζω ότι χθες έγιναν συνεδριάσεις και στην Αθήνα. Ότι δεν επιθυμώ το χρησμα. Πάμε να φτιάξουμε μια ένωση, μια σύγκληση, να δημιουργηθεί μια σύγκληση ευρύτερων πολιτικών δυνάμεων με σκοπό τι? Ένα και μοναδικό. Για τα Ιόνια, για την αυτοδιοίκηση, για το... Ο δεύτερος βαθμός και όχι αυτό το μόρφωμα το οποίο υπήρχε τόσα χρόνια από το 1994 που λεγόταν η νομαρχία. Ο σωστός βαθμός είναι αυτός της δευτεροβάθμιας αυτοδιοίκησης στο επίπεδο της περιφέρειας. Μπορούμε να παλέψουμε λοιπόν για τα προβλήματα πρώτα και κύρια της περιφέρειας, να παλέψουμε πρώτα και κύριε δεύτερο, να παλέψουμε για τον ίδιο το θεσμό, γιατί έχει πάρα πολύ δρόμο. Καλλικράτης δεν ήταν η αρχή και το τέλος της περιφερειακής αυτοδιοίκησης. Και μετά όλα τα υπόλοιπα. Δεν μπορώ να δεχτώ ότι θα μπουν προτεραιότητες πρώτα και πάνω, οι οποίες θα καθορίζονται από τις δεσμεύσεις που μπορεί να έχει αναλάβει ο καθένας και είναι θεμιτές και είναι λογικές. Άλλοι μπορεί να το κάνουν. Και δεν μπορώ να διανοηθώ σε αυτή τη στιγμή, πρώτα απ' όλα έτσι για να το πω πολύ ευθέω. Εάν φτιάξετε το προσωπικό μου site, θα μπείτε μέσα ή στο blog, θα βρείτε άδρα 20 ετίας που μιλούσα για αυτά τα πράγματα που σας λέω σήμερα, για την νησιωτικότητα, για τον ενιαίο χαρακτήρα του νησιωτικού χώρου στην Ελλάδα. Έγραψα χαρακτηριστικά εδώ και κάποια χρόνια και λέω ότι η νησιά της Ελλάδας δεν είναι μόνο τα νησιά. Που έχουν την εντύπωση ότι τα νησιά, ακόμα και η Κέρκυρα, η βαριά μας βιομηχανία, αν θέλετε, του τουρισμού, αλλά και τα διαπόντια, ότι έχουμε την εντύπωση ότι είναι 15 Αυγούστου τα βγαίνει. Μόνοι μας στα νησιά. Έχουν την εντύπωση από την άλλη μεριά, μέσα το εσωτερικό, οι αιγιοπελαγίτες, ότι αυτοί όταν μιλάμε για νησιά στον ελλαδικό χώρο, είναι μόνο τα νησιά του Αιγαίου. Τα νησιά του Ιωνίου τα θυμάται παρεμπιπτόντως. Αυτά είναι τα κυρία ζητήματα λοιπόν. Θα ήμουν ανυπόλυτος με τον εαυτό, θα ήμουν εντελώς ασυνεπής με τον εαυτό μου, εάν σήμερα λέγα κάτι άλλο. Αυτά τα λέω χρόνια και χρόνια μιλάω για την ενότητα, για τη συνοχή που κάποιοι σήμερα ανακαλύπτουν τη συνοχή.